σταυρόμοι στο παρελθόν. Πάνω στο χαρτί δώσ' μου στυλό. Αναμνήσεις για να γράψω που έχω μέσα στο μυαλό. Εικόνες προωθώ μέσα από λόγο γραπτό. Ωστόσο είναι πολλές, τι να πρώτο θυμηθώ. Αναμνήσεις που απ' τη μνήμη μου είναι δύσκολο να σβήσω. Με κάνα να γελάσω, αλλά και να δακρύσω. Μου θυμίζουνε συχνά το ποιος ήμουν και που έφτασα. Είναι αιτία και λόγος, ναι, απλά να συνεχίσω. Το χρόνο να γυρίσω, ναι, περίπου 10 χρόνια που στους δρόμους τριγυρνούσαμε με φάρδια παντελόνια. Ακουστικά στα αυτιά, μες στην τσάντα σπρέι πόσκα και επιδρομές για βάψιμο όταν σβήναν τα φώτα. Μέσα από αυτές νοστάλγησα εικόνες σχολικές, στρατόφιλους και έρωτες, τις πιο καλές στιγμές. Τις κρατάω στο μυαλό μου σαν τις πιο μορφές μου σκέψεις και τις αποτυπώνω τώρα πάνω σε γραμμές. Υπάρχουν αναμνήσεις που δεν θες καν να τις σκέφτεσαι, μα τίποτα μες στη ζωή ποτέ δεν είναι τέλειο. Όσες σε κάνουν για τον εαυτό σου, ναι, να ντρέπεσαι. Βάλε φωτιά και κάψες πριν τελειώσει το υγραέριο. Κάθε φορά που κοιτάω πίσω, βλέπω ποιος ήμουν. Καταλαβαίνω ποιος είμαι και προβλέπω το ποιος θα γίνω. Το παρελθόν του καθενός κρύβει τα πάντα για εκείνον. Οι καταστάσεις δημιουργούν αναμνήσεις και αναμνήσεις σε κάνουν αυτό που είσαι. Και μιας και δεν αλλάζει ούτε εσύ θα αλλάξεις, φίλε. Κάθε φορά που ρίχνω μια ματιά μου πίσω, δεν ξέρω αν πρέπει να χαρώ ή αν πρέπει να λυγίσω. Για το αγάπη μίσος ποτέ σίγουρος πάντα νομίζω. Ταυτόχρονα χρώματα και γκρίζω. Λείπω και κρύβω να χαμογελώ σαν τη τσοκόντα. Περίπου και σβήνω την ανάγκη μου εμένα κακά να κρίνω. Σύμβουλες καλές, κακές, αδιάφορες από μορφές. Τιμήσεις του χτες και χαλά την μπάλα που λες. Νυχτερινές διαδρομές, κάποιες εικόνες μένουν παντοτινές. Καταπληκτικές σαν ένα τσιγάρο μετά το σεξ. Μα και άσχημες πολλές, σαν κι αυτές που δυο στενάκια από εδώ έχουμε φυλακές. Κάθε φορά πονά πολλό το παρελθόν. Ένα πράγμα μένει πάντα σταθερό, αυτό είμαι εγώ. Στο έχω ξαναπεί γαμό και πριν καιρό. Δεν αλλάζουν οι άνθρωποι, αν αλλάζει κάτι είναι το σκηνικό. Κάθε φορά που κοιτάω πίσω, βλέπω ποιος ήμουν. Καταλαβαίνω ποιος είμαι και προβλέπω το ποιος θα γίνω. Το παρελθόν του καθενός κρύβει τα πάντα για εκείνον. Οι καταστάσεις δημιουργούν αναμνήσεις και αναμνήσεις σε κάνουν αυτό που είσαι. Και μιας και δεν αλλάζουν ούτε εσύ θα αλλάξεις, φίλε.